Άσκηση 6146 από την Τράπεζα Θεμάτων. Στο παρακάτω σχήμα δίνεται η γραφική παράσταση μια συνάρτησης F, εδώ είναι η συνάρτηση F, και τη συνάρτηση G του Χ ίσον με μείον 2Χ και 2. Αυτή είναι πρώτου βαθμού, είναι μια ευθεία, είναι η διακεκομένη γραμμή. Αυτή είναι η γραφική της παράσταση. Για να δούμε τα ερωτήματα. Αλφα ερώτημα, να βρούμε τις τιμές του Χ για τις οποίες το F του Χ είναι ίσο με το μείον 2Χ και 2. Αυτό σημαίνει, να δούμε από τη γραφική παράσταση τα σημεία τομής των δύο γραμμών. Εδώ είναι λοιπόν ένα σημείο, ας πούμε το α, το ένα δεύτερο σημείο τομής, ας πούμε το β, και αυτό είναι ένα τρίτο σημείο τομής, ας πούμε το γ. Τώρα μας ζητάει τις τετμημένες, τα χ αυτών των σημείων. Το σημείο α έχει τετμημένη μείον 1, άρα το χ1 είναι το μείον 1, το μείον 1 για το πρώτο ερώτημα. Το χ2 είναι το 0, εδώ η τετμημένη του β είναι το 0, και το χ3 είναι η τετμημένη του γ, δηλαδή 1. Στο δεύτερο ερώτημα τώρα μας ζητάει να βρούμε τις τιμές f του μείον 1, f του 0 και f του 1. Δηλαδή ποιες είναι οι τιμές της συνάρτησης f στο μείον 1. Στο μείον 1 είναι η τεταγμένη του α, δηλαδή είναι 4, βλέπουμε, είναι 4. Το f του 0, το f του 0 είναι η τεταγμένη του β, δηλαδή 2, και το f του 1 είναι η τεταγμένη του γ, δηλαδή 0. Και το β ερώτημα. Στο γ τώρα ερώτημα μας λέει να βρούμε τις τιμές του χ για τις οποίες η γραφική παράσταση της f βρίσκεται πάνω από τη γραφική παράσταση της G. Εδώ βλέπουμε ότι η F βρίσκεται πάνω από τη διακεκομένη σε αυτό εδώ το κομμάτι, δηλαδή από το χ ίσον με μείον 1 μέχρι το χ ίσον με το 0. Μετά περνάει από κάτω. Άρα στο τρίτο ερώτημα έχουμε για τα χ που είναι από το μείον 1 μέχρι το 0 και από το 1 και πάνω. Από το 1 και πάνω περνάει πάνω από τη διακεκομένη γραμμή, και για χ λοιπόν μεγαλύτερα από το 1. Ή αν θέλουμε να γράψουμε σε διάστημα αυτές εδώ τις δύο ανισότητες, θα γράψουμε ότι το χ θα πρέπει να ανήκει στο ανοιχτό από μείον 1 μέχρι 0, ένωση από το ανοιχτό 1 μέχρι το συνάπειρο. Αυτά για το γ ερώτημα. Στο τέταρτο ερώτημα μας λέει να βρούμε τις τιμές του χ για τις οποίες η παράσταση α ίσον με f του χ και 2χ μείον 2 έχει νόημα πραγματικού αριθμού. Για να έχει νόημα πραγματικού αριθμού θα πρέπει η υπόριζος ποσότητα, δηλαδή το f του χ συν 2χ μείον 2, αυτή η υπόριζος ποσότητα είναι μεγαλύτερη ίση από το 0. Ή ισοδύναμα θα πρέπει το f του χ να είναι μεγαλύτερο ίσο από το μείον 2χ και 2. Δηλαδή ουσιαστικά θα πρέπει η f του χ να περνάει πάνω από τη διακεκομένη. Το θέμα το κοιτάξαμε στο ερώτημα γ. Εδώ απλώς θα κλείσουμε τα διαστήματα, γιατί μπορεί να είναι και ίσο, δηλαδή είναι εκείνα τα χ που ανήκουν
στο κλειστό διάστημα από το -1 μέχρι το 0, ένωση από το 1 μέχρι το συνάπειρο ανοιχτό. Εδώ τελειώνει η άσκηση.